Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε το part 2 από το manager. Δεν το έχω κάνει το βίντεο, τώρα θα το κάνω και θα δούμε μαζί. Οκ, δεν το έχω κάνει γιατί δεν ξέρω τι θα γίνει. Τώρα θα συνεχίσουμε να παίρνουμε πρωταθλήματα. Θα το δούμε αυτό. Έχουμε την ομάδα, είναι ολόιδια και έχει έρθει και ένας από τις ακαδημίες, αλλά από ό,τι θυμάμαι αυτός από τις ακαδημίες τώρα ήρθε γιατί κάποιος έφυγε και κρέμασε παπούτσια. Δεν πειράζει. Παίζουμε με τον Ρόδο. Λοιπόν, σημαντικά νέα. Μου είχε πει ο πρόεδρος ότι είναι πολύ ευχαριστημένος μαζί μου αν και πήραν εθνικό κύπελο και πρωτάθλημα, γιατί θέλει να πάρει ευρωπαϊκό ξανά και να επικεντρωθώ στην Ευρώπη. Τώρα δεν ξέρω πώς θα πάει αυτό. Πάμε. Αυτό το βίντεο θα είναι πολύ πιο μεγάλο. Ήρθε η Λάρισα. Ήρθε Αλφα. Δεν είχα δει ποιοι ήρθαν Αλφα. Από Β. Δεν θέλω να θυμάμαι τι θα γίνει με τον ελληνικό. Έτσι, μπράβο. Θα με έσφαζε ο Μαρινέξης να χάναμε 1-0 από τον ελληνικό. Ναι, καλά πάμε γενικά. Πες να το ξαναπάρουμε το πρωτάθλημα. Είναι το καλό ότι τώρα που με έχει πάρει ο Ολυμπιακός έχει ο Μαρινέξης να μου δίνει λεφτά και άμα είμαι στην ΑΕΚ και ο Μελισσανίδης έχει να μου δίνει πολλά λεφτά και στον ΠΑΟΚ. Ενώ στις πιο κάτω ομάδες άμα με πάρουν, ας πούμε, άμα ήμουν, ας πούμε, δεν θα είχα τέτοια ευκαιρία και θα ήμουνα με 10 εκατομμύρια όλη τη χρονιά. Ο Μαρινέξης πέρσι μας είχε δώσει πάρα πολλά λεφτά. Εντάξει. Ο Παναθηναϊκός είναι δεύτερος, Καλά τώρα τι ξεκινάμε δεν πάει όπως την προηγούμενη χρονιά. Γιατί είναι ακόμα τα πρώτα μάτς. Είμαστε στην έκτη εβδομάδα, δηλαδή στην έκτη αγωνιστική, πέμπτη αγωνιστική. Τις 26 μπορεί να βγει όγκος. Δεν ξέρεις. Άρα πρέπει να επικεντρωθούμε Champions League. Ωραία. Γιατί ο πρόεδρος με κατσάδιασε χθες, την προηγούμενη χρονιά, δηλαδή στην ουσία χθες που κάνω το βίντεο, που δεν πήγαμε καλά ευρωπαϊκό. Θέλει ευρωπαϊκά, στην Ευρώπη να πάμε καλά. Αυτό θέλει. Έχει χορτάσει όντως τώρα ο Ολυμπιακός 45 έχουμε. Οπότε εντάξει, έχουμε ακόμα μέχρι να μας φτάσουν οι άλλοι. Οπότε θέλει να επικεντρωθεί ευρωπαϊκό. Αυτό θα με δυσκολέψει. Δεν τον γεμίζει άμα του περνούσουν από τα θέματα. Θέλει να κάνει τον Ολυμπιακό. Είναι τεράστια ομάδα. Πολύ δύσκολο με μένα manager. Γιατί πώς θα πάρουμε ευρωπαϊκά, θα κάνουμε, τι είμαστε.
Mastermind, μια ομάδα είμαστε, άνθρωποι είμαστε. Mastermind δεν είναι καν manager. Όχι, μην χάσουμε, έλα σε παρακαλώ, θέλω. Ναι ρε φίλε, τι έκανε. Α, 5-1 νικούσαμε ήδη, δεν το είχα δει. Και 1-0 να χάναμε. Έχουμε την ομάδα, είναι ολόιδια και έχει έρθει και ένας από τις ακαδημίες, αλλά από ό,τι θυμάμαι αυτός από τις ακαδημίες τώρα ήρθε γιατί κάποιος έφυγε και κρέμασε παπούτσια. Δεν πειράζει. Παίζουμε με τον Ρόδο. Λοιπόν, σημαντικά νέα. Μου είχε πει ο πρόεδρος ότι δεν είναι πολύ ευχαριστημένος μαζί μου αν και πήραν εθνικό κύπελο και πρωτάθλημα, γιατί θέλει να πάρει ευρωπαϊκό ξανά και να επικεντρωθώ στην Ευρώπη. Τώρα δεν ξέρω πώς θα πάει αυτό. Πάμε. Αυτό το βίντεο θα είναι πολύ πιο μεγάλο. Α, ήρθε η Λάρισα. Ήρθε Αλφα. Δεν είχα δει ποιοι ήρθαν Αλφα. Από Β. Δεν θέλω να θυμάμαι τι θα γίνει με τον ελληνικό. Έτσι, μπράβο. Θα με έσφαζε ο Μαρινέξης να χάναμε 1-0 από τον ελληνικό. Ναι, καλά πάμε γενικά. Πες να το ξαναπάρουμε το πρωτάθλημα. Και είναι το καλό ότι τώρα που με έχει πάρει ο Ολυμπιακός, έχει ο Μαρινέξης να μου δίνει λεφτά. Και άμα εμείς την ΑΕΚ και ο Μελισσανίδης έχει να μου δίνει πολλά λεφτά και στον ΠΑΟΚ. Ενώ στις πιο κάτω ομάδες, άμα με πάρουν, ας πούμε, άμα ήμουν, ας πούμε, δεν θα είχα τέτοια ευκαιρία. Και θα ήμουνα με 10 εκατομμύρια όλη τη χρονιά. Ο Μαρινέξης πέρσι μας είχε δώσει πάρα πολλά λεφτά. Εντάξει. Α, ο Παναθηναϊκός είναι δεύτερος, Καλά τώρα δεν ξεκινάμε δεν πάει όπως την προηγούμενη χρονιά. Γιατί είναι ακόμα τα πρώτα μάτς. Είμαστε στην έκτη εβδομάδα, δηλαδή στην έκτη αγωνιστική, πέμπτη αγωνιστική. Στις 26 μπορεί να βγει όγκος. Δεν ξέρεις. Άρα πρέπει να επικεντρωθούμε Champions League. Ωραία. Γιατί ο πρόεδρος με κατσάδιασε χθες, την προηγούμενη χρονιά, δηλαδή στην ουσία χθες που κάνω το βίντεο, που δεν πήγαμε καλά ευρωπαϊκό. Θέλει ευρωπαϊκά, στην Ευρώπη να πάμε καλά. Αυτό θέλει. Έχει χορτάσει. Όντως τώρα ο Ολυμπιακός έχει 45 από έχουμε. Οπότε εντάξει, έχουμε ακόμα μέχρι να μας φτάσουν οι άλλοι. Οπότε θέλει να επικεντρωθεί ευρωπαϊκό. Αυτό θα με δυσκολέψει. Δεν τον γεμίζει άμα του περνήσουμε από τα θέματα. Θέλει να κάνει τον Ολυμπιακό. Είναι τεράστια ομάδα. Πολύ δύσκολο με ένα μάνατζερ. Γιατί πώς θα πάρουμε ευρωπαϊκά αν θα κάνουμε, τι είμαστε. Mastermind, μια ομάδα είμαστε, άνθρωποι είμαστε. Mastermind
όχι, μην χάσουμε, έλα, σε παρακαλώ, Θεό. Ναι ρε φίλε, τι έκανε. Α, 5-1 νικούσαμε ήδη, δεν το είχα δει. Και 1-0 να χάναμε. Πέρα στον Άρη, δυστυχώς έφτασα. Πάει ο Ολυμπιακός, δεν είμαστε με τον Ολυμπιακό πλέον. Και το κακό τώρα είναι ότι ο πρόεδρος δεν έχει να προσφέρει πάρα πολλά λεφτά. Οπότε αυτό θα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και χρειάζομαστε τερματοφύλακα. Δεν το πιστεύω ότι με πέταξε, γιατί δεν πήγαμε καλά στο ευρωπαϊκό, δεν το πιστεύω. Οπότε ναι, δεν γίνεται. Δεν έχω τα λεφτά. Ζητάει πάρα πολλά λεφτά. Οι ομάδες, λοιπόν, δεν θυμάμαι αν σας το είπα, αλλά έχουμε κλείσει ένα συμβόλαιο με τον Ολυμπιακό και τον Άρη. Μόλις ο Μαρινάκης για κάποιο λόγο δεν με θέλει στην ομάδα και γιατί βρήκε καλύτερον, λέει, κάτι τέτοια, και γι' αυτό θα με πήρε ο Άρης με λίγα λόγια, και λογικά ή στη μέση της σεζόν ή στο τέλος της σεζόν θα με πάρει ο Άρης. Δυστυχώς. Καλά τι περιμένουμε να στείλει Τρίπολης. Είναι 1-0. Το λεβαδιακό. Damn. Τι όχι ρε φίλε. Περίμενε να χάσω το μεταξύ εγώ. Θα σας σκυπάρω μέχρι το τέλος της σεζόν. Και στο τέλος της σεζόν θα πάμε στον Άρη. Θα σας πω. Να δούμε, θα τον πάρουμε. Λοιπόν, είμαστε εδώ πέρα και προσπαθούμε να τον πάρουμε. Μας ακύρωσε, οπότε πάμε σε άλλον. Σε ποιον θα πάμε? Σε αυτόν. 11 εκατομμύρια. Χαμότο. Δεν μας θέλει, δεν υπάρχει περίπτωση. Έλα, 12 εκατομμύρια ρε μπρομής, τέλεια. Ήρθε. Είναι 25 χρονών, θα γίνει παικταράς. Ναι ρε φίλε, αυτό ακριβώς ήθελα. Τώρα, τα άλλα θα τα κρατήσουμε λογικά. Με λεβαδιακό. Όχι ρε μπρόμα, έτσι με λεβαδιακό. Τι είναι αυτός εδώ? Τι θα τον κάνουμε αυτόν εδώ? Καλά είμαστε? Το πιστεύω. Ναι. 1-0. Άντε γεια. Ο στόχος μου είναι να πάμε conference. Καλά, δεν θα τους βάλω καλά ρε παιδιά. Δεν έχουμε λεφτά να βάζουμε άλλους. Έλα, όχι ρε φίλε. Ναι!
Τέλος, ο Δημήτρης. Είμαστε τέταρτη. Απελπίζομαι με τέτοιες ισοπαλίες. Παίζουμε με όφη. Μην χάσουμε από την όφη, σε παρακαλώ. Ευτυχώς. Μόνο αυτό έχω να πω. Κάντε μια μαζί μου όμως, με Ολυμπιακό. Πώς θα φάμε? Τι περίμενα. Μη παίζω κατηγορία μόνο. Ναι ρε φίλε. Αυτό χρειαζόμουν. Είμαστε 3 αστέρια. Και τώρα θα νικήσουμε τον Παναθηναϊκό. Όταν παίξουμε. Δεν θα νικήσουμε. Καλά, το εθνικό κύπελλο είναι ο κύριος στόχος μας, γιατί είναι το μόνο που μπορούμε να νικήσουμε πιο εύκολα. Άμα δεν το πάρει ο Ολυμπιακός. Καλά, ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να κάνει με τα γραφικά και όλα αυτά ο Ολυμπιακός τώρα. Ποτέ δεν ξέρεις αν έρθει καλός ή άχρηστος μάνατζερ. Αυτός ο μάνατζερ ήρθε και καλά για να πάει καλά στην Ευρώπη. Με εμάς πήγαινε καλύτερα στην Ευρώπη, αλλά άλλο. Καλά, άμα χάναμε από τον Μπάζ Γιάννη να τα παρατούσα εδώ. Με τον Ιωνικό. Ωραία. Καλά πάμε γενικά. Το πρόβλημα μας τώρα είναι η ΑΕΚ, ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός, τίποτα άλλο. Ο Παναθηναϊκός τελικά καλά πάει αυτή τη χρονιά. Τώρα θα πω για να νικήσουμε ΑΕΚ. Άστο. Αλλά φαίνεται ότι είμαστε καλοί μάνατζερ. Ας πούμε για το πρωτάθλημα. Πάμε πάρα πολύ καλά με τις ομάδες που είμαι. Γι' αυτό έχω μεγάλη... Μπορεί να με θέλουν πολύ. Γι' αυτό με πήρε ο Άρης. Κανονικά τώρα ποτέ δεν ξέρεις αν είμαι και β' εθνική. Είμαστε ο Άρης που ήταν 5ος, 6ος, τώρα είναι 4ος μαζί μας. Ντέρμπι. Δεν χάσαμε στο ντέρμπι, καλό αυτό. Θα έχουμε να λέμε ότι είμαστε σε πιο πάνω κατηγορία. Άμα πάμε conference, αυτό θα είναι υπερβολικά καλό. Άμα πάμε conference. Τι! 2-0 την ΑΕΚ! Είμαστε δεύτεροι! Τι κάνουμε ρε με τον Άρη, τι κάνουμε με τον Άρη. Σε λίγο θα νικήσουμε τον Ολυμπιακό, μπρο μου. Έχει μόνο μια ήττα. Μόνο μια ήττα. Τελικά δεν πάμε και τόσο κακά τώρα που είμαστε στον Άριο. Εγώ περίμενα ότι θα κατεβούμε κατηγορία. Ένα με τον Ολυμπιακό είναι κορυφαίο ρε μπρο με αυτό. Εντάξει, βγήκαμε δεύτερη, το πήρε ο Ολυμπιακός, λογικό. Αλλά ότι βγήκαμε δεύτερη για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα στο εθνικό κύπελλο είμαστε βάση, γιατί πήγαμε Europa. Πήγαμε Europa. Εδώ είναι, θα σας δείχνω μόνο στα εθνικά κύπελλα, γιατί τώρα τι να κάνετε, τι να βλέπετε τα κανονικά games, αυτό δεν έχει νόημα. Αν είναι με Παναθηναϊκό, επίσης πάρα πολύ καλό. Παιδιά, σκίζουμε με τον Άρη, μόνο αυτό λέω. Μόνο αυτό λέω, μπρο μου, σκίζουμε με τον Άρη. Όχι! Ναι! Τι το μπρο! Τι έκανε ο θρύλος, μπρο, πήγαμε να χάσουμε άσχημα και το γυρίσαμε άσχημα. Άμα νικήσουμε και με τον ΠΑΟΚ τώρα εδώ έχουμε γίνει... Καλά, εντάξει, έλα. Μόνο έκαναν 1-2 φάσεις, κάναμε 10.
Όχι, τεχνικό. Γιατί τελικό εθνικό κυπέλλο με Ολυμπιακό. Εντάξει, φάγουμε. Λογικό. Τέλος σεζόν. Ζητήθηκε από τον Ολυμπιακό. Με ζήτησε ο Ολυμπιακός. Θα το κάνω. Θα το κάνω. Παιδιά, ήταν απάγαλα, το ακύρωσε. Έλα τώρα. Τι είναι αυτό. Μας ήρθαν δυο άχρηστοι γιατί σταμάτησαν την μπάλα δυο άτομα. Πω ρε φίλε. Τσιμπήσαμε όμως αρκετά λεφτάκια από χορηγίες και μας έδωσε και ο πρόεδρος. Αλλά πρέπει να βγάλουμε 22 εκατομμύρια όλη τη σεζόν. Πώς θα γίνει αυτό? Δεν θα γίνει. Αυτό έχω να πω. Έλα ρε φίλε, έναν καλό και φτηνό θέλω. Αυτός εδώ. Μα λέει ότι κάνει 5 εκατομμύρια και 700.000 και αυτός θέλει 7 εκατομμύρια για να έρθει. Γεια στον Κόρακα. Έναν Έλληνα. Αχ, καλά, είναι όλοι άχρηστοι. Αυτόν. Έκανα 2 μεταγραφές που δεν σας έδειξα. Καλά, πήρα αυτόν που ήθελα, που θέλαμε. Και ένα άλλο ταλεντάκι. 24 χρονών. Και τώρα με αυτά τα τελευταία 4 εκατομμύρια θα πάρουμε αμυντικό. Άμα βρούμε αμυντικό με 4 εκατομμύρια δηλαδή. Πήρα παικταρά, τον βρήκα σε full καλή τιμή. Μόνο 4 εκατομμύρια αυτός εδώ, 26 χρονών. Άραβας, αλλά καλός. Πολύ καλός. Ποιος είναι καλύτερος για να δω. Όχι, καλύτερος είναι ο άλλος. Ποιος είναι καλύτερος από εδώ. Να, πάντοτε θα μείνει. Αλλά γεμίσαμε την ομάδα με αυτά τα λεφτά. Ελπίζω τώρα να πάνε καλά και να νικήσουμε το μάτς. Να δούμε. Και άμα δει λογικά με αρνέξει ότι δεν πάει καλά ούτε με αυτόν, λογικά μπορεί να με πάρει πίσω, δεν ξέρω. Με την προηγούμενη ομάδα που ήταν σκατά μπροστά σε αυτήν, τους νικάμε. Και δεν τους νικάμε με αυτήν. Εντάξει, τέλεια κάμερα. Τέλεια. Μόνο να με διώξουν και από εδώ θέλουμε στο τέλος. Και έχουμε και προφέρουν λίγο να παίξουμε. Μην το ξεχνάμε. Αλλά ακόμα να συσταθούν οι παίκτες, οπότε... Είναι άχρηστη ομάδα, μην χάσουμε την άχρηστη, σε παρακαλώ. Πω, πήγε 0-0. Να κάνουμε κάτι καλό στο conference. Καλά, από εδώ θα φάμε 7 γκολ. Καλό, εμένα. Έλα, δεύτερο μάτς. Ωραία. Ναι, καλά, εντάξει, καλά. Έφυγαν easy. 13 φάσεις, 0 φάσεις είχαν. Τι μου
βάζεις ΠΑΟΚ τώρα? Εγώ πρέπει να ανεβώ και μου βάζει ΠΑΟΚ εναντίον. Γιατί να πάω συνέχεια 1-1, τι να τις κάνω τις ισοπαλίες. Ναι, καλά, έλα. Τι κάνει, δεν ακούω, προκαιρολογικά δεν ακούω. Θα σας δίνω πάλι εθνικά κύπελα και κάνα σοβαρό μάτς. Τι είναι αυτό? Όχι, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό? Γιατί να χάσω από τον Όφη, γιατί ένα λόγο. Ευρώπη πάμε καλά, πρωτάθλημα. Καλά, αυτόν τον πρόεδρο δεν είναι χαρούμενο που πάμε καλά Ευρώπη. Γιατί στην Ευρώπη δεν τα πάει καλά. Δεν πάει η Ευρώπη. Τώρα τι έπαθε αυτός ο τερματοφύλακας, δεν έχω καταλάβει. Όχι. Ναι ρε φίλε, αυτός είσαι. Τέλος πάντων, τη σκυπάρω λίγο. Τι είμαστε ρε μπρο, τριάρι τους βάλαμε. Ναι, βγήκαμε! Και ο Παναθηναϊκός πήγε κόμφερες. Κάτσε τώρα πρέπει να δούμε με ποιους είμαστε. Όχι, αυτή φαίνεται καλή. Η Λάτσιο! Τι Λάτσιο ρε φίλε, και η Arsenal είναι μέσα. Δεν περνάμε. Καλά, τι καλά, που την είναι. Μπρο, είμαστε ένατοι, δεν το πιστεύω. Ναι, καλά και χάνουμε από εδώ. Θα παρατήσω μόνος μου την ομάδα, δεν υπάρχει περίπτωση. Παιδιά, πουλήσαμε τον Περέιρα και πήραμε ένα free agent Μπόλζα. Ήτανε free agent, αλλά για κάποιο λόγο του δώσαμε τα λεφτά. Αλλά και τα free agent μας το έδωσε, μας ήθελε με λίγα λεφτά, είπε εντάξει, ήρθε στην ομάδα. Και πουλήσαμε τον Περέιρα. Τώρα σιγά σιγά συνεχίζουν οι παίκτες. Τι κάνουμε σήμερα. Conference. Το πιο σοβαρό πράγμα που έχουμε μπει αυτή τη χρονιά. 2-1, 2-0. Είμαστε πρώτοι στο group. Πάμε τέλεια, Και παίζουμε και με λάθος διακοπή. Σημαίνει αυτό ότι θα βρούμε θέση ή θα πάμε ισοπαλία. Παίζουμε με τον Παναθηναϊκό. Ξεφτιλίκι έφαγαν. Μπρο, έχω πάει τόσο καλά στην ομάδα. Γενικά σαν manager το καλό πράγμα που έχω, είμαι καλός στις διαπραγματεύσεις, δηλαδή στις μεταγραφές είμαι καλός στις διαπραγματεύσεις και μπορώ να φέρω κάποιον πολύ πιο εύκολα από ό,τι είναι στην ομάδα, οπότε μπορώ να φέρω και μπορούμε να φέρουμε αστέρια στην ομάδα όπως σας είπα. Και η ομάδα από 3 αστέρια έχει γίνει 3,5. Λόγω του τερματοφύλακα λογικά. Αλλά εγώ σας λέω τώρα ότι έχουμε γίνει πάρα πολύ καλή. Τώρα είμαι καντέμιση, δεν είμαι. Θέλω να μου γράψει στα σχόλια. Ναι, καλά. Ευρώπη πάμε καλά.
σας κόψω λίγα μάτς. Ωραία φίλε, έχουμε χάσει σε μάτς. Έλα, μην μου βάλει γκολ τώρα. Τι είμαστε έτοιμοι, δεν το πιστεύω. Δεν θα ανεβούμε καλά, δεν θα πάει καθόλου, δεν θα πάει καθόλου καλά αυτή τη χρονιά. Δεν είναι ότι δεν πάει, δεν θα πάει, φαίνεται. Πρωτάθλημα πάμε χάλια, θα μείνουμε να πάμε χάλια. Φαίνεται από χιλιόμετρα. Θα ανεβαίνουμε σιγά σιγά. Το ευρωπαϊκό πάμε τέλεια όμως, εθνικό κύπελλο είναι. Και ευρωπαϊκό πάμε γενικά τέλεια. Πω, είμαστε τέταρτη, πάμε και οριστικά τώρα θέλουμε να πάμε τέλεια. Αυτή είναι ρώσικη γιατί είναι καλή, είναι αρκετά καλή. Παραμένουμε όμως πρώτοι. Καλά πάμε. Με την Ξάνθη παίζουμε σε θύρα. Όταν παίζουμε γενικά σε θύρα και είναι και πανάχρηστη να είναι η ομάδα και ουσιαστικά να είναι και ένα αστέρι, είναι πιο εύκολο να μας βάλει γκολ. Γιατί, θα σου πω τώρα το γιατί. Γιατί όταν μια ομάδα είναι στο γήπεδό της, έχει συνηθίσει εκεί πέρα ρε φίλε, δηλαδή τσάμπα θα στο λέω και ήδη παίζει να το ξέρετε. Παίζουν ξέρουν να... Και ξέρουν γενικά εκεί πέρα κάνουν προπονήσεις, εκεί πέρα παίζουν πιο πολλά, παίζουν και μάτς. Είναι το σπίτι τους με λίγα λόγια. Πού θα βολευτείς πιο πολύ, στο σπίτι του ξένου ή στο σπίτι σου. Παιδιά, είμαστε δεύτεροι. Παιδιά, είμαστε δεύτεροι. Παιδιά, είμαστε στη φάση των 16. Νομίζω ότι ήταν κόφωνας. Πολύ νομίζω όντως. Ναι, ωραία, περάσαμε. Τέλεια. Αύριο παίζει ο Ολυμπιακός με τον Παναθηναϊκό. Real life. Ελπίζω να νικήσει η ομάδα μου. Ο Ολυμπιακός. 1-0 την άχη και περνάμε, γινόμαστε δεύτεροι. Τι άλλο θες. Conference Link φάει στο 16 δεύτερος αγώνας. Και περνάμε. Και περνάμε με 2-1. Συνολικό σκορ. Είμαστε στους 8. Πες να μην έχει γίνει ποτέ με την Ελλάδα. Γράφουμε ιστορία. Γενικά τη χρονιά αυτή. Και ολιστικά πρέπει να τώρα. Δηλαδή άμα δεν με ζητήσει ο Ολυμπιακός τώρα τι. Σε λίγο θα τον νικάω. Είμαστε εβδομάδα 33 και τώρα θα παίζουμε μόνο conference και εθνικό κύπελλο από ό,τι νομίζω. Conference παίζουμε εδώ, conference παίζουμε. 1-1, πολύ κακό, πάρα πολύ κακό. Ο Ολυμπιακός πήρε το πρωτάθλημα να το νικήσουμε νομίζω και έτσι καλώς το πήρε. 3-2 το νικήσαμε! Το νικήσαμε, εντάξει αυτός το πήρε. Δεν το πιστεύω! Νικήσαμε τον Ολυμπιακό! Όχι.
Φύγαμε από το conference όμως στα προημιτελικά. Έλα ρε πρώτο. Θα είχε φάση να είχαμε πάει τελικό. Γιατί 2-2. Καλά, ποιος άλλος θα παίρνει το πρωτάθλημα. Εθνικό κύπελλο τώρα ημιτελικά. Όχι, ναι, καλά. Τι δύο, πώς μας έβαλαν 2 γκολ πρώτα. Με τέτοιο τέρμα, τα Κονέ πήγαν εδώ, χρησιμοποίησα όλη μου τη δύναμη στα offer για να νικήσω, για να τον πάρω δηλαδή. Πιστεύω ότι πρέπει να μου πάρει βασικά η Μπαρτσελώνα, έχει χρέη, δεν θέλω να με πάρει. Όχι ρε φίλε, άντε τώρα πάλι το χάσαμε. Δεν το πήραμε το χάσαμε. Τώρα όπως πάντα χάνουμε. Ναι, εδώ τα πήραμε. Παιδιά, με πήρε η ΑΕΚ. Ναι. Μου έχει δώσει τουλάχιστον λεφτά. Και με την ΑΕΚ θα μπορώ να... Πώς να το πω, αυτός που την έχει λεφτά, θα μου δίνει. Και έγινε ένα νέο. Θυμάστε που μου μέλησαν ήδη. Την πούλησε. Και την πήρε ένας άλλος. Την ξαναπήρε ο Μελισσανίδης. Οπότε θα έχουμε λεφτά. Παιδιά, αυτό real life δεν έγινε, μην νομίζετε. Μην πάτε να ψάξετε Google. Τι παίκτες είναι αυτοί. Εδώ μου έχει δώσει πόσο budget. Κόντζε ευρώ. Λογικό να την νικάγαμε. Αρχίζω να παίρνω για μπάγκο. Αυτός εδώ είναι κατάλληλος για μπάγκο. Και μου είπε ο πρόεδρος ότι άμα χρειαστούμε λεφτά παραπάνω θα μου δώσει, γιατί απλά θέλει να γίνει υπερβολικά καλή. Οπότε το έχουμε το budget στα χεράκια μας. Για να δούμε. Θα πάρω έναν καλό. Ένα υπερβολικά καλό θα πάρω. Αυτός είναι ό,τι πρέπει. Ήδη μας έδωσε λίγο ακόμα λεφτά ο Μελισσανίδης. Και θα μας δώσει κι άλλα. Τι εννοείς δεν δέχεσαι? Δεν μπορώ να το πάω πιο πάνω. Αυτό πιστεύω είναι μια καλή αρχή. Όχι, θα κάνω κι άλλες μεταγραφές. Τι είναι αυτή στην άμυνα ρε φίλε? Τι είναι αυτή στην άμυνα? Πουλάμε τον Ρίζο. 16 χρονών, 60 over, εντάξει, στην πορεία μπορεί να γίνει διαμάντη, τώρα όμως δεν τον χρειαζόμαστε. Αυτός είναι 36 χρονών και παίζει ακόμα ποδόσφαιρο. Και παίρνουμε άμυνα. Θα έχουμε έναν πολύ καλό στην άμυνα. Αυτό είναι το content. Θα έχουμε έναν πάρα πολύ καλό στην άμυνα. Και μετά θα έχουμε πιο ομαλά over.
και άλλα έδωσε ο Μελισσανίδης. Αλλά ο Μελισσανίδης μου είπε ότι θα μου δώσει πολλά λεφτά αρκεί να γίνει καλή ομάδα. Και του είπα άστο πάνω μου. Όποιος γέλασε και υπονοεί ότι δεν ξέρω να μεταχειρίζουμε μια ομάδα καλά άμα έχω τα μόνη, τον αποκληρώνω από τα βίντεο, εντάξει. Παιδιά, ο Μελισσανίδης έχει καταλάβει ότι θα δώσει πάρα πολλά λεφτά. Αλλά δεν τον πειράζει, γιατί όπως και να το κάνεις, άμα είσαι δισεκατομμυριούχος, θα έχεις και βγάζεις λεφτά και δεν μπορείς να χρεοκοπήσεις. Ό,τι και αν κάνεις, θα πας να αγοράσεις μια ομαδούλα έτσι. Αυτός χάνει που δεν ήρθε. Θα πάρω τον φίλο του και μετά που ο φίλος θα λέει περνάμε τέλεια στην ομάδα, θα κλαίει. Άντε τώρα. Λοιπόν, τον πήραμε και αυτόν. Καλά είμαστε. Αλλά μέχρι να μάθουν οι παίκτες να παίζουν στο γήπεδο, παίζει να μας έχουν πετάξει πράγματα. Ποιους μας ζητάνε. Μόλις τον πήρα δεν υπάρχει περίπτωση. Καλό φάγο. Κάτσε. Τι είναι αυτός για τέρμα και δεν τον είδα. Πω, τι είναι αυτό το διαμάντι ρε. 18 χρονών. Πόσο overall. Φέρ' τον εδώ ρε. Αυτό θα γίνει διαμάντι. Κρυστάλλος να πούμε. Θα κάνει 40 εκατομμύρια και θα γίνει παικταράς. Οι προπονήσεις είναι λίγο για τα Οχάιο. Είναι λίγο να πάρω λίγο το Μελισσανίδη τηλέφωνο. Τα κανόνισα. Λογικά θα τις φτιάξει λίγο τις προπονήσεις. Μου είπε ο Μελισσανίδης ότι τις έφτιαξε τώρα. Για να πάω να δω. Πόσο έσκασε. Πήρα και μια άλλη μεταγραφή. Πες να γίνει 99 overall αυτά τα δύο που πήραμε. Καλά, όμως πρέπει να περάσουν να γίνουν 29 χρονών για να γίνουν τόσο καλοί. Παίζουμε με το λεβαδιακό κατηγορία. Εντάξει. Αλλά να ξέρετε αυτοί οι δύο τώρα συνέχεια θα τραυματίζονται. Γιατί είναι τέτοιο. Γιατί είναι μικροί και λογικό να χτυπάνε. Πάμε καλά πρωτάθλημα, είμαστε πρώτοι. Θα παίξουμε και με τον Ολυμπιακό. Κάνω λίγα match skip μέχρι να έρθει κανένα σοβαρό όχι. Τώρα δεν είναι conference. Καλά conference πήγαμε. Θες να το πάρουμε, παιδιά, να πάρει conference με την ΑΕΚ. Έλα, είμαστε έτοιμοι για conference. Μη σου πω ότι θα το πάρουμε.
πορεία έχουμε κάνει σε αυτό το βίντεο. Από τον Ολυμπιακό που πήγαμε στην ΑΕΚ γιατί μας έγεψαν. Τώρα πήγαμε στην ΑΕΚ. Γιατί είναι Ολυμπιακός εκεί και δεν είμαι εγώ. Μετά, δεν ξέρεις, μπορεί να πάμε και... Κάτσε, ο Άρης είναι Europa. Αλλά τους είχε πάει δικό μου, σιγά μην ήξε. Αλλά... είναι το σύνολο Europa. Αλλά δεν νομίζω να πάρουμε πρωτάθλημα. Δεν μας ακουμπάνε ρε. Αυτή είναι η σεζόν της ΑΕΚ. Δεν το πιστεύω αυτό που έγινε. Θα με στείλει ο Μελισσανίδης. Καλά, έχω τη δικαιολογία, δεν μπορεί να μου πει κάτι ο Μελισσανίδης. Μα δεν γίνεται να πάμε πρωτάθλημα ρε μπρο. Δες στον Ολυμπιακό τι έχει εδώ πέρα πάντα. Γιατί να έχει 24 πόντους. Έχει 0 ήττες. Μόνο νίκες έχει κάνει. Μόνο νίκες. Θέλω να δω την ομάδα του Ολυμπιακού. Δεν με αφήνει. Θα τη δω όταν παίξουμε. Τι λέω. 2-0 Παναθηναϊκός έφυγε. Παιδιά, το μόνο της 100 είναι ότι άμα μου πει ο Παναθηναϊκός να πάω, δεν θα πάω ποτέ. Δεν θέλω να πάω. Τριάρα. Παιδιά, conference δεν μας ακουμπάνε, Έχουμε θεάτρικο. Ξέρετε τι με αγχώνει, ότι κάνουμε 7 φάσεις και από τις 7 φάσεις βάζουμε 3 γκολ. 3 γκολ. Περάσαμε τουλάχιστον. Πρώτοι θα είμαστε σίγουρα. Μακάρι να είμαστε μαζί με τη Φέρναμπαξ. Δεν είμαστε μαζί. Θα είχε φάση να παίζαμε με τους Τούρκους. Παίζει να είμαστε με μια άλλη τουρκική. Παίζει αυτή εκεί να είναι τουρκική. Πω, έχει μόναχο μέσα. Τι λέει, κάτσε να δω. Εντάξει, μέχρι εδώ εντάξει. Εντάξει, εδώ easy ομάδες. Εντάξει, με τη Φερνέμπαξε. Πω, εντάξει, θα την έχουμε. Πω, έχει Μόνακο. Τι Μόνακο, ρε μπρο μου. Α, καλά. Θα φτύσουμε αίμα για να το πάρουμε. Αλλά δεν νομίζω να το πάρουμε. Είναι ένα πρόβλημα αυτό με τον Ολυμπιακό. Όταν ήμασταν, είχαμε χτίσει τέτοια ομαδάρα που ο φετινός μάνατζερ, αυτός που έχουμε, τα έχει όλα έτοιμα. Μόνο τέτοιο που δεν είχε έτοιμο. Παιδιά, να ξέρετε, παίζει να κάνουμε και άλλα games να παίξουμε. Μπορεί να παίξουμε Minecraft στο χωριό που μένω. Μένω σε ένα χωριό στο Minecraft. Λεβαδιακός.
Καλά θα κάνει καμιά ήττα Ολυμπιακός ή μπα. Όταν παίξει μαζί μας, κάτι μπορεί να γίνει. Έτσι πως βλέπω την ομάδα, αγχώνομαι λίγο. Για να σκεφτώ. Για μισό λεπτό. Τώρα που οι προπονήσεις έχουν γίνει πεντάστερες. Ναι. Θα ανεβούνε μέχρι και οι πιο γέροι, ρε. Α, όχι. Αυτή λογικό να μην ανεβούν. Αλλά μέχρι και 32 χρονών θα ανεβούνε. Ειδικά ο Μάνι ή 91 θα γίνει ή 99 και ο άλλος. Οπότε, ναι, οπότε. Και θα πω κάτι που δεν έπρεπε να το πω, αλλά εγώ βασικά μπορεί και να... Βασικά ναι, δεν έπρεπε να το πω, θα έπρεπε να το δείτε στο βίντεο που θα κάνω. Φτιάχνεται νέα σειρά που είναι πάλι με αυτό το παιχνίδι, αλλά δεν είμαι μάνατζερ, είμαι ο πρόεδρος της ομάδας. Είμαι εφοπλιστής, φάση σαν το Μαρινάκι, κάνουμε εμπόριο. Για την ακρίβεια διακίνηση και με τα καράβια και έτσι βγάζω λεφτά και θα αγοράσω ομάδα και σε αυτό το game και θα είμαι και manager της. Δεν θα αγοράσω manager και θα παίζω εδώ πέρα. Και μπορεί να πάρω λογικά ελληνική θα πάρω. Δεν ξέρω πια. Πάντως να ξέρετε δεν θα είναι Ολυμπιακός. Από ό,τι νομίζω. Γιατί εντάξει τον Ολυμπιακό τον έχει ο Μαρινάκης. Κλάιν. Μπορεί να είναι ας πούμε άλλη ομάδα. Μπορεί να είναι ο Άρης, η ΑΕΚ. Πάντως άμα πάρω ελληνική ομάδα θα την έχω για πολύ καιρό. Γιατί μπορεί να πάμε πιο πολύ να πάμε στις ξένες να αγοράσουμε καμία και να πουλήσουμε αυτή που είχαμε. Δεν. Θα το πάρουμε, δεν υπάρχει περίπτωση. Το πρωτάθλημα ή το εθνικό κύπελο τουλάχιστον. Πρωτάθλημα μπορεί να πάρουμε, αλλά εθνικό κύπελο πρέπει να πάρουμε. Καλά, πρωτάθλημα πάμε τέλεια, ρε. Όντως τώρα, περιμένω θα πάω τρώμε το Παναθηναϊκό. Εκεί δεν θα έχω κάνει πολλά λεφτά. Δεν θα έχω το οικονομικό budget να μπορώ να πάρω. Θα σταματήσω για λίγο. Εδώ πέρα είμαστε, Conference Link. Γύρω 4, όπα. Ναι, δεν πήγε πολύ καλά. Μη πάμε τρίτη. Δεν, να ήμασταν Europa να πηγαίναμε conference να έλεγα εντάξει, αλλά τώρα δεν πρέπει να πάμε τρίτη. Παιδιά, ο Άρης δυστυχώς μόλις έφυγα, πάει, μόνο αυτό έχω να πω. Είναι 7ος. Θα σας δείχνω μόνο τελικούς. Ναι, θα σας δείχνω μόνο τελικούς, ωραία. Γιατί, εντάξει, τώρα τι να κάνετε τώρα τα πρωταθλήματα, πόση ώρα είναι το βίντεο, 40 λεπτά, 30. Τι κάναμε πάλι, τι 5-1 ξανά πρώτη, δεν μας ακουμπάνε. Δεν μας ακουμπάνε. Άντε, γεια, παιδιά,
Δεν το πιστεύω, 3-0. Δεν το πιστεύω. Αυτό πρέπει να γίνει εθνικό κύπελο, ωραία. Το 3-0 να γίνει στο τελικό, στο τέλος, στο κύπελο. Παιδιά, φάση των 16. Φάση των 16. Παίζουμε. Πάμε τρελά να νικήσουμε. 2-1. Καλά το πρωτάθλημα σιγά μην το πάρουμε. Πω, 1-0. Νικήσαμε. Περνάμε στα προημιτελικά. Αυτοί είμαστε. Αυτοί είμαστε κυριολεκτικά τώρα όμως. Δεν μας ακουμπάνε. Πόσες φορές έχω πει σήμερα δεν μας ακουμπάνε. Όποιος βρει στα σχόλια είναι... Αλλά τώρα θα σας δείχνω το μάτς. Conference link, προημιτελικά, είμαι full happy. Τέσσερα 0. 4-0. Άντε γεια. Άντε γεια. Ωχ, παιδιά, πήγε σοπαλία και είχαμε κάνει περισσότερες φάσεις. Αυτό τι σημαίνει? Ότι έχουμε ελπίδες στο τέλος. Έχουμε ελπίδες. Πω, καλά, αυτή έχει φάει ξεφτύλα άσχημη όμως τώρα. 7 γκολ συνολικά έχει φάει. Είμαστε ίσως 8, κάπως ίσως 8 ή ημιτελικά, πώς το λένε. Πάντως ο μόνο σίγουρο είναι ότι είμαστε έτοιμοι να το πάρουμε. Καλά, άμα το πάρουμε μετά θα μας ζητήσουν μεγάλες ομάδες, δεν υπάρχει περίπτωση. Βασικά δεν νομίζω και μεγάλες. Όχι ημιτελικά με Σεβίλη, τι Σεβίλη ρε. Δεν θα το πάρουμε που θέλουμε κυριολεκτικά όμως τώρα. Μαγεία του και χαρά του. Είμαστε δεύτεροι και λογικά δεύτεροι θα βγούμε. Αντίο στο Conference. Πώς θα φάμε. Καλά, 0-0, ούτε μια φάση. Καλά, δεν πειράζει τώρα. Τελικό με Παναθηναϊκό. Έλα εδώ. Άντε για το πήραμε επιτέλους. Το σηκώσαμε. Και τέλος του σημερινού βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like, αλλά πριν κλείσει το βίντεο θέλω να δω κάτι. Βασικά, ναι, θα δούμε σε ποια ομάδα τελικά πήγα. Γιατί θα μου έχουν τώρα πότε πήγε στο Σίντερ. Θα έχω κάποιες προτάσεις και θα δούμε σε ποια θα πάω. Και η ΑΕΚ καλή είναι. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, κάντε και ένα subscribe. Και όχι, δεν θα κλείσω τώρα το βίντεο. Πόσοι έφυγαν ρε. Τέλος πάντων. Στην καριέρα μας έχω ένα πρωτάθλημα, ένα εθνικό κύπελο. Ναι, καλά, έχει να πέσει μεταγραφή στο επόμενο επεισόδιο. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Μας άρεσε,